Εδώ στο στούντιο ο Νίκος Ανδρίτσος και ο Αχιλλέας Τόπας για να έχουμε περισσότερες πληροφορίες, και μαζί μας από την αίθουσα ειδήσεων ο κύριος Ανδρέας Καροτσιέρης, είναι πιλότος και ιδιοκτήτης της K2 Smart Jets. Καλό μεσημέρι και σε εσάς, κύριε Καροτσιέρη, και να ξεκινήσουμε από εσάς. Δεν ξέρω αν έχετε στην καριέρα σας, στην πορεία σας, αν έχετε δει ή αν έχετε ακούσει τέτοιο περιστατικό, διότι πραγματικά μας έχει προκαλέσει σοκ. Κοιτάξτε, υπάρχουν 10 αντίστοιχα περιστατικά δυστυχώς στην ιστορία της αεροπορίας από τις αρχές, από τα μέσα του προηγούμενου αιώνα μέχρι σήμερα, τα οποία βεβαίως σηματοδοτούν μια νέα τάξη πραγμάτων, η οποία πρέπει να αντιμετωπιστεί από την διεθνή αεροπορική κοινωνία. Ποια είναι αυτή? Συγγνώμη. Ποια είναι αυτή η νέα τάξη που λέτε? Κοιτάξτε, από την αρχή που μπήκαν οι πόρτες ασφαλείας στα αεροσκάφη, είναι μια εντολή η οποία έχει δρομολογηθεί από το 2002, αν θυμάμαι καλά και εντεύθεν, η οποία κατά την προσωπική μου άποψη αφορά περισσότερο οικονομικά συμφέροντα και όχι ουσιαστικά συμφέροντα. Να σας πω μόνο ενδεικτικά ότι με ένα στόλο, διεθνή στόλο αυτή τη στιγμή της τάξης των 25.000 εμπορικών αεροσκαφών, αν υπολογίσετε ότι περί τις $30.000 έχει κάθε πόρτα τέτοια ασφαλείας, μιλάμε για 750 εκατομμύρια έως 1 δισεκατομμύριο δολάρια επένδυση στην αεροπορική βιομηχανία από μία και μόνο εντολή, η οποία κατά την προσωπική μου πάντα άποψη δεν προφυλάσσει ουσιαστικά κανέναν. Δηλαδή, δεν θα έπρεπε να ισχύει αυτός ο κανόνας, λέτε, έτσι? Κάτω δε έναν τρόπο, διότι δημιουργεί τεράστια προβλήματα, όπως αυτό το οποίο διαπιστώσαμε αυτή τη στιγμή από τον φτώχυρα παύλα εγκληματία πιλότο, ο οποίος, όπως άκουσα και από το ρεπορτάζ σας, είχε τακτικές συναντήσεις με ψυχολόγους. Κύριε Καροτσιέρη, εκεί πρέπει να πάμε. Εσείς έχετε εμπειρία. Ψυχομετρικά τεστ γίνονται? Ψυχομετρικά τεστ γίνονται από όλες τις σοβαρές αεροπορικές εταιρείες. Είναι συνεχή τα ψυχομετρικά τεστ? Αχιλλέα, μας βοηθάς και εσύ ότι όχι, θέλει? δεν είναι συνεχή. Γίνεται άπαξ, γίνεται μία φορά και τέλος? Γίνεται μία φορά και τέλος, και επαναλαμβάνω ότι δεν είναι μια διαδικασία η οποία είναι απαιτητή από τις οικίες υπηρεσίες πολιτικής αεροπορίας, αλλά είναι μια διαδικασία η οποία εφαρμόζεται από τις αεροπορικές εταιρείες, τις περισσότερες αεροπορικές εταιρείες παγκοσμίως. Μάλιστα. Αχιλλέα, την εμπειρία σου? Λοιπόν, αυτά που είπε ο κ. Καροτσιέρης ισχύουν. Ψυχολογικά τεστ σε πιλότους πολιτικής αεροπορίας γίνονται μία φορά όταν έρθει η ώρα να προσληφθούν από αεροπορική εταιρεία, και αν δεν παρουσιαστεί κάποιος άλλος λόγος, τότε δεν διενεργούνται ξανά τέτοιου είδους έλεγχοι. Και στην περίπτωση της Lufthansa, με συγχωρείς Αχιλλέα, από ό,τι διευκρινίζουν, υπάρχουν αυτές οι ψυχομετρικές εξετάσεις κατά την πρόσληψη, ωστόσο δεν υπάρχει μια διαδικασία ενδιάμεσης αξιολόγησης των πληρωμάτων και των χειριστών. Έχει γεννηθεί εξής απορία. Ο κυβερνήτης και τα μέλη του πληρώματος που ήταν έξω από την πόρτα, δεν υπήρχε κανένας τρόπος να μπορέσουν να παραβιάσουν την πόρτα και να μπουν στο κόκπιτ? Κοιτάξτε, θα σας πω εν συντομία για να μην κουράσω και εσάς και τους τηλεθεατές σας. Υπάρχει μια διαδικασία η οποία δρομολογείται από το πλήρωμα θαλάμου διακυβέρνησης. Υπάρχει ένας διακόπτης, νομίζω ότι έχει αναφερθεί κατά κόρον τις τελευταίες μέρες αυτό. Υπάρχει ένας διακόπτης μέσα στο κόκπιτ, ο οποίος έχει 3 θέσεις: normal, unlock και unlock. Όταν είναι στη θέση normal, μπορεί η αεροσυνοδός ή οποιοδήποτε, εν πάση περιπτώσει, μέλος πληρώματος να χτυπήσει το κουδούνι. Υπάρχει ένα κουδούνι, τα λέω λιγάκι έτσι απλά. Ναι, όχι, για να το καταλάβουμε, βεβαίως. Πολύ ωραία. Και στη συνέχεια να μιλήσει από το ίντερφον, από τον εσωτερικό τρόπο συνομιλίας με το cockpit. Τότε ο κυβερνήτης επιλέγει τον διακόπτη στη θέση unlock και δίνει τη δυνατότητα στον εισερχόμενο να μπει μέσα στο cockpit. Εάν για κάποιο λόγο, οποιοδήποτε λόγο, είτε το χτύπημα του κουδουνιού, είτε το χτύπημα η κλίση μέσω ενδοσυνεννόησης δεν απαντηθεί, τότε αντιλαμβάνεται το μέρος του πληρώματος ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα βεβαίως στην καμπίνα. Σε αυτή την περίπτωση έχει δυνατότητα να επιλέξει ένα κωδικό, ο οποίος είναι μοναδικός κωδικός για κάθε αεροπορική εταιρεία και ο οποίος αλλάζεται κατά καιρούς. Και στη συνέχεια με αυτό τον κωδικό και μετά από 30 δευτερόλεπτα, για 5 δευτερόλεπτα γίνεται δυνατή η πρόσβαση μέσα στην καμπίνα, επαναλαμβάνω, με έλεγχο εκτός καμπίνας. Αυτό όμως συμβαίνει μόνο στην περίπτωση κατά την οποία κάποιο μέλος του πληρώματος δεν έχει επιλέξει το διακόπτη στη θέση lock. Διότι σε αυτή την περίπτωση δεν μπορεί να μπει κανείς μέσα στο θάλαμο διακυβέρνησης. Αντιλαμβάνεστε ότι σε ένα τέτοιο φαινόμενο
αυτοκτονικής διάθεσης, κάποιου από το πλήρωμα. Ή αν θέλετε και σε αυτή τη διαδικασία που μάλιστα να πω και προς τιμήν της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας σήμερα εξέδωσε μια διρεκτίβα για τις αεροπορικές εταιρείες να υποχρεούται κάτι που επίσης ακολουθούν οι αεροπορικές εταιρείες από μόνες τους, να υποχρεούται μέλος του πληρώματος να αντικαθιστά στη θέση του, όχι του χειριστού, αλλά στη θέση μέσα στο πιλωτήριο τον αποχωρούντα χειριστή, όσο χρόνο δηλαδή αυτός λείπει, να υπάρχει κάποιος άλλος. Να υπάρχει και δεύτερο άτομο δηλαδή στο κόκπιτ πάντα. Να υπάρχει και δεύτερο άτομο στο κόκπιτ. Ούτε αυτό κατά την άποψή μου διασφαλίζει έναν αυτόχειρα. Διότι αντιλαμβάνεστε ότι ένα κοριτσάκι 25, 30, 35 χρονών, εάν υπάρχει αυτόχειρη μέσα στο πιλωτήριο, Σωστό. ο οποίος είναι και αρσενικός κατά τις με μεγαλύτερες πιθανότητες, αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα κάνει τίποτα. Μάλιστα. Λοιπόν, νομίζω πως η χρήση αυτή της, μάλιστα προτάθη, πρέπει να σας το πω αυτό, Ναι. από τη σύζυγο ενός πιλότου, ο οποίος του οποίου το αεροπλάνο έπεσε στο 9/11, στην πύργο των ΗΠΑ, πρότεινε τοποθέτηση δεύτερης πόρτας ασφαλείας για την περίπτωση, από ό,τι έλεγε η γυναίκα, που την ώρα που βγαίνει ο χειριστής να μην τον προλάβει κάποιος και κρατήσει την πόρτα ανοιχτή κτλ. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα είναι υπερβολές και δημιουργούν κατά την άποψή μου μεγάλα προβλήματα. Νίκο. Λοιπόν, αυτό που αναδεικνύεται είναι ότι μετά την 11η Σεπτεμβρίου είχαμε προβλέψει πώς θα προστατέψουμε τους πιλότους, αλλά όχι πώς θα προστατευτεί ο επιβάτης από ένα σημείο και μετά. Δηλαδή, το κενό αυτό ασφαλείας που έχει να κάνει με το γεγονός ότι ένας πιλότος μπορεί να ταμπουρωθεί στο εσωτερικό του θαλάμου διακυβέρνησης, αυτό δεν το είχαμε προβλέψει. Έτσι λοιπόν τώρα ερχόμαστε στην επόμενη μέρα, όπου θα έλεγα η πρόκληση για τις αεροπορικές εταιρείες και συνολικά για τον κλάδο, για τη βιομηχανία αυτή, καθότι όλοι θα συμφωνήσουμε ότι δεν μπορούμε να φανταστούμε τη ζωή μας χωρίς αεροπλάνα, χωρίς αερομεταφορές. Έτσι λοιπόν η πρόκληση σήμερα είναι, θα έλεγα, πολύ δύσκολη, καθότι δεν είναι μια ανάλυση μηχανικών ζητημάτων, δεν είναι μια ανάλυση ποιο μηχάνημα δεν λειτουργήσε σωστά. Είναι μια ανάλυση που έχει να κάνει με την ψυχική αντίδραση, έχει να κάνει με τον ανθρώπινο παράγοντα. Και εκεί πλέον θα πρέπει να μπουν άλλες διαδικασίες. Καθότι μέχρι τώρα δεν είχαμε υπολογίσει ότι ένας προστάτης μπορεί να εξελιχθεί σε δολοφόνο. Όπως έγινε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Βέβαια και σε κάθε περίπτωση. Και είναι, αν θέλετε, και η κοινική διαπίστωση που έρχεται μετά από αυτή την τραγωδία, είναι ότι κάθε φορά η ασφάλειά μας γίνεται καλύτερη μετά από την απώλεια ζωής των άλλων. Έτσι είναι. Δυστυχώς, Αχιλλέα, οι ελληνικές εταιρείες τώρα πώς έχουν αντιδράσει αμέσως μετά το περιστατικό? Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τα ζητήματα ασφαλείας, την ευθύνη την έχει ο Διεθνής Οργανισμός Πολιτικής Αεροπορίας και ο ΕΑΣΑ, ο οποίος είναι ο Ευρωπαϊκός Φορέας για την Ασφάλεια των Πτήσεων. Αυτοί δηλαδή πρέπει να επιληφθούν του ζητήματος. Βεβαίως γίνονται και συζητήσεις ήδη και σε αεροπορικές εταιρείες. Είχαμε πολλές χθες αεροπορικές εταιρείες οι οποίες ανακοίνωσαν ότι αναθεωρούν τους κανονισμούς ασφαλείας. Ένας τρόπος είναι, το οποίο υπάρχει και ως σύσταση βέβαια, υπάρχει και στο εγχειρίδιο της Airbus, εάν ένας εκ των δύο χειριστών φεύγει από το κόκπιτ για οποιοδήποτε λόγο, να μπαίνει μέσα και να τον καθιστά ένα μέλος του πληρώματος, και μάλιστα είναι υποχρεωμένο το μέλος αυτό να φοράει και μάσκα αν το αεροσκάφος πετά πάνω από τα 25.000 πόδια. Ωστόσο, είπαμε και πριν ότι και αυτό δεν διασφαλίζει τους επιβάτες από έναν χειριστή, ο οποίος ενδεχομένως να θέλει να κάνει κακό στους επιβάτες. Όπως είπε και ο κύριος Καροζέρης και ο Νίκος. Κύριε Καροζέρη, ήθελα να σας ρωτήσω, η σχέση κυβερνήτη-συγκυβερνήτη μπορεί να είναι άγνωστη μεταξύ τους? Ναι, βεβαίως. Ναι. Βεβαίως. Συνήθως γνωρίζονται. Αυτό είναι διαφορετικό. Υπάρχουν κανόνες, υπάρχει το λεγόμενο CRM. Οι μαρτυρίες για τον συγκεκριμένο συγκυβερνήτη ήταν εξαιρετικές. Όλα τα σχόλια των συναδέλφων μιλούσαν για έναν άνθρωπο απόλυτα συνεργάσιμο, απόλυτα επαγγελματία, που έκανε μια εξαιρετική δουλειά. Δεν υπήρχε. Θέλω να πω. Δεν έδινε υποψίες. Κύριε Καροτσιέρη, το βασικό ερώτημα μετά την τραγωδία είναι ότι πάντα σε κάθε τραγωδία αυτό γίνεται. Η επόμενη ερώτηση είναι: είμαστε ασφαλείς? Κοιτάξτε, το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε πετούν στον αέρα 7.000 αεροπλάνα, νομίζω ότι απαντά από μόνο του καταφατικά. Και τώρα που μιλάμε δηλαδή, όπως το είπατε, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, 7.000 αεροσκάφη βρίσκονται στον αέρα. Κάθε στιγμή που συζητούμε, ναι, ακριβώς, 7.000 χοντρικά, 7.000 αεροπλάνα βρίσκονται στον αέρα. Κατά συνέπεια δεν το συζητώ, βεβαίως είμαστε ασφαλείς.
Η προσπάθεια που γίνεται είναι για να απαλληφθούν έστω και αυτά τα μικρά, αν θέλετε, μικρά σε ό,τι αφορά βέβαια τη στατιστική ακριβώς. Χριστό, και για να συγγνώμη που διακόπτω, σε ό,τι αφορά αυτό, την καλύτερη απάντηση μπορεί να τη δώσουν τα στοιχεία. Το 2014 ήταν μια κακή χρονιά για τον κλάδο των αερομεταφορών, διότι είχαμε αυτά τα δύο τραγικά δυστυχήματα των μαλαισιανών αερογραμμών. 3,3 δισεκατομμύρια επιβάτες διακινήθηκαν το 2014. Αυτό αντιστοιχεί σε μερικά εκατομμύρια, σε δεκάδες μάλλον εκατομμύρια πτήσεις με έναν πολύ πρόχειρο υπολογισμό. Σωστό. Τα περιστατικά που είχαμε ήταν 21 και ήταν μια πολύ άσχημη χρονιά, επαναλαμβάνω, χειρότερη της τελευταίας δεκαετίας. Επίσης, για να κλείσω πάρα πολύ σύντομα σε ό,τι αφορά τους ελέγχους που γίνονται στους χειριστές, μέχρι και πριν από μερικά χρόνια υπήρχε και υπάρχει ακόμη το Κέντρο Αεροπορικής Ιατρικής στο Γενικό Νοσοκομείο Αεροπορίας. Κάθε 6 μήνες ή κάθε 1 χρόνο αναλόγως και οι χειριστές της πολεμικής αεροπορίας και της πολιτικής έβλεπαν ψυχίατρο και νευρολόγο. Επειδή το είπες, σε λίγη ώρα ελπίζουμε να έχουμε τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε με τον άνθρωπο που κάνει τα ψυχομετρικά τεστ. Πολύ ωραία. Μία από τις αλλαγές, Χρήστο, που ενδεχομένως να δούμε είναι ότι θα γίνονται πλέον έλεγχοι τέτοιας φύσεως, ψυχολογικής δηλαδή, σε χειριστές ανατακτά χρονικά διαστήματα. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε Καροτσιέρη, ευχαριστούμε Νίκο, ευχαριστούμε. Διαφημιστικό διάλειμμα, επανερχόμαστε.